σε αυτά όλα θα πρέπει να προσθέσουμε τις γερμανικές οφειλές. Οι γερμανικές οφειλές είναι ποσά από ορυκτά που έχουν πάρει από το ελληνικό έδαφος και άλλα υλικά, αγαθά, καρπούς, σιτάρια. Εμείς πληρώναμε το γερμανικό κατοχικό στρατό εδώ πέρα, ως μη οφείλαμε, ναι. Τον ταΐζαμε και τον πληρώναμε. Ενώ το οφείλα να το κάνει αυτό η Γερμανία, αλλά τον πληρώναμε εμείς. Παράλληλα υπάρχουν και γερμανικές αποζημιώσεις προς τα θύματα. Τα θύματα τώρα της Ελλάδος είναι τα περισσότερα αναλογικά θύματα από όλες τις άλλες χώρες στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Θα σας πω ότι υπερβαίνει το 21% του πληθυσμού της τότε Ελλάδος. Τα θύματα των Ελλήνων. Σε αυτά θα βάλετε τους ανάπηρους, τους τραυματίες και ό,τι αυτό σήμαινε για την αποκατάστασή τους από το ελληνικό κράτος αργότερα, που πλήρωνε το ελληνικό κράτος για αυτούς τους ανθρώπους. Και καλά έκανε, αλλά θα έπρεπε από κάποιοι να πληρώσουν που τα προκάλεσαν όλα αυτά. Παράλληλα, είναι οι υποδομές. Όταν έχουν καταστρέψει σχολεία, γιατί νόμιζαν ότι εκεί πέρα μέσα κρύβονται αντάρτες, πολλά παιδιά και πολλά σχολιά, πολλά χωριά στην Ελλάδα δεν είχαν σχολεία να κάνουν μάθημα. Από αυτό το σκέλος, από αυτό το σκέλος έχει γίνει υπολογισμός, κύριε Λεκάκη. Έχει γίνει, έχουν γίνει για όλα αναλυτικότατοι υπολογισμοί, αλλά να μην σας κουράζω με νούμερα. Σας λέω δύο χοντρά πράγματα που πρέπει να κρατήσετε και να ξέρετε. Ότι μόνο οι κλαπέντες πολιτιστικοί θησαυροί, οι οποίοι είναι άμεσα απαιτητοί. Δεν χρειάζονται γι' αυτό να πάμε στα δικαστήρια. Το καταλάβατε αυτό. Η δικιά μας Επιτροπή Κλαπέντων Πολιτιστικών Θησαυρών και Κατοχικού Δανείου είναι δύο πράγματα που είναι άμεσα απαιτητά. Όλα τα άλλα είναι δικαστικά και θα πάρουν χρόνο. Για τη βεβήλωση του Παρθενώνα είπατε κάτι, κύριε Λεκάκη, και μου έκανε εντύπωση. Τι έκαναν δηλαδή στον Παρθενώνα? Θα σας πω λοιπόν. Για αυτά τα δύο που σας είπα λοιπόν είναι άμεσα απαιτητά. Και σας λέω ότι είναι 1,5-3 εκατομμύριο ευρώ μόνο τα κινητά ευρήματα, τα κλαπέντα από την Ελλάδα, και ότι είναι και περίπου 400 δις μόνο το κατοχικό δάνειο. Κλείνει αυτή η παρένθεση, έτσι, το καταλάβαμε. Πάμε να δούμε τώρα τι ακριβώς γίνεται με τους πολιτιστικούς θησαυρούς, οι οποίοι είναι σε ακίνητα μνημεία, παραδείγματος χάρη, το Σούνιο, ας πούμε, έτσι. Ο ναός του Ποσειδώνος στο Σούνιο. Εκεί πέρα μέσα πήρανε αρχαίο δομικό υλικό, αρχαίες πέτρες δηλαδή, και με αυτές φτιάξανε πολυβολία, για να βάλουν μέσα τα κανόνια τους για τον εχθρό. Όταν φύγανε, αυτά τα πράγματα μείνανε έτσι και κάποιος έπρεπε να τα ξανααποσυναρμολογήσει. Η λύσα είναι μεγάλη, κύριε Λεκάκη. Θα μας πάρει πολύ χρόνο να φτάσουμε στο συμπέρασμα. Με ρωτήσατε. Ναι, εγώ. Πολύ καλά κάνετε. Απλώς μας πιέζει ο χρόνος. Θέλω να μου δώσετε ένα νούμερο συνολικά. Πού υπολογίζετε εσείς που έχετε κάνει την εκτίμηση ότι ανέρχονται το σύνολο αυτό? Συνολικά λοιπόν. Άμεσα απαιτητά από τη Γερμανία είναι περίπου 2-3 εκατομμύρια. Άμεσα απαιτητά. Τώρα, από εκεί και πέρα υπάρχουν άλλα 2-3, τα οποία είναι όλες οι αποζημιώσεις και όλες οι οφειλές σε υποδομές που πλήρωσε το ελληνικό κράτος.